Και πάμε να πάρουμε 3 βαθιές εισπνοές από τη μύτη. Βαθιές εισπνοές, να γεμίσει η κοιλίτσα μας. Και με κάθε εισπνοή χαλαρώνουμε όλο και περισσότερο. Χαλαρώνουν οι μυς του προσώπου μας, το σώμα μας. Μπορείτε είτε να κάθεστε με στηριγμένη την πλάτη σας, είτε να είστε ξεπλωμένοι. Και με κάθε εισπνοή νιώθετε την ηρεμία, τη γαλήνη, την ασφάλεια να εισέρχεται στο σώμα σας. Και με κάθε εκπνοή φεύγει όλο το άγχος, όλο το στρες, όλες οι φοβίες και οι ανασφάλειες από κάθε κύτταρο του σώματός σας. Και βάζουμε την πρόθεση ότι είναι έτοιμο να απελευθερωθεί αυτή τη στιγμή από πάνω σου, να απελευθερωθεί με ευκολία. Ό,τι τραύματα και μπλοκαρίσματα έχεις που σου προκαλούν άγχος και ανασφάλεια, πες τα απελευθερώνω. Και όλες τις φοβίες που σου έχουν δημιουργήσει αυτά τα τραύματα, τα μπλοκαρίσματα, όλα τα δεν ξέρω τι να κάνω, πώς να προχωρήσω, δεν ξέρω ποιες επιλογές να κάνω, ποια είναι η καλύτερη επιλογή για μένα, όλα δεν είμαι σίγουρη εάν η επιλογή που θα κάνω είναι σωστή και έχει τα σωστά αποτελέσματα. Τα απελευθερώνουμε. Και όλα τα μπλοκαρίσματα που έχεις γύρω από το παρελθόν. Το παρελθόν δεν σου επιτρέπει να προχωρήσεις μπροστά, σε κρατάει πίσω. Και οποιαδήποτε αρνητικά συναισθήματα σου προκαλεί αυτό, στο να απελευθερώσεις το παρελθόν και να προχωρήσεις μπροστά, όλη τη θλίψη, το φόβο, το πόνο, το θυμό, όλο αυτό το μούδιασμα και το πάγωμα, τα απελευθερώνουμε. Πάρε μια βαθιά εισπνοή. Και πάμε τώρα να κάνουμε μερικές εμφυτεύσεις συναισθημάτων, ώστε να σε βοηθήσουν να μπορέσεις να απελευθερωθείς από αυτά τα αρνητικά συναισθήματα και να προχωρήσεις μπροστά. Θα γίνει εμφύτευση του συναισθήματος της χαράς, της ηρεμίας, της γαλήνης, της ψυχραιμίας.
Πώς να προχωράς μπροστά με σιγουριά, με σταθερά βήματα, με αυτοπεποίθηση, να είσαι σίγουρος για τον εαυτό σου. Πώς μπορείς με ευκολία να απελευθερώνεις το άγχος μόνο με την αναπνοή σου. Πώς είναι να νιώθεις ασφάλεια. Πώς μπορείς να διαχειριστείς τις καταστάσεις και τους ανθρώπους γύρω σου με ευκολία και με ηρεμία και γαλήνη. Και οτιδήποτε έχει μπλοκάρει την ενέργειά σου, όλες οι αρνητικές σκέψεις, οι ανασφάλειες, οι φοβίες, ο θυμός, τα καθαρίζουμε από το πεδίο σου. Πάρε μια βαθιά εισπνοή και τώρα νιώσε από την κορυφή του κεφαλιού ένα λευκό φως να σε λούζει. Και να γεμίζει όλο το σώμα σου γαλήνη, αγάπη, ελευθερία. Και όσες καταστάσεις σε έχουν μπλοκάρει, που σε έκαναν να νιώσεις εγκλωβισμένο, και να μην μπορείς να ξεφύγεις από μια κατάσταση, τα απελευθερώνουμε όλα. Μαζί και ό,τι αρνητικό συναίσθημα σου έχουν προκαλέσει. Πάρε μια βαθιά εισπνοή και πες απελευθερώνω. Και τώρα νιώσε την καρδιά σου, βάλε το χέρι στην καρδιά και δες εκεί ένα ζεστό φως να τυλίγει την καρδιά σου, και με κάθε εισπνοή αυτό το φως να μεγαλώνει και να γεμίζει κάθε σου κύτταρο, όλο σου το σώμα. Νιώσε τη γαλήνη να δονείται σε κάθε σου κύτταρο, την ηρεμία. Πάρε μια βαθιά εισπνοή και στο δικό σου χρόνο μπορείς να ανοίξεις τα μάτια σου.